με έναν μαλάκα που κράζει εμένα χωρίς γαμημένο λόγο. Εσύ είσαι μικρός. Δεν ξέρω πόσο χρονών είσαι και εγώ είμαι 17,5. Μπαίνει στο chat, στο private chat, με λέει νουμπά, με λέει αυτιστικό, με λέει ακουστικό. Ρε μαλάκα, πας καλά. Επειδή τον έκραξα εγώ λίγο. Με ακούτε νευριασμένο. Γιατί με ακούτε νευριασμένο? Δεν κοιτάς τα δικά σου χάλια. Είδες τη φάτσα σου πως είναι? Τη φάτσα σου πως είναι? Έχεις και κάτι δόντια μαλάκα. Κάτι... Καταλαβαίνεις ότι έχεις πρόβλημα στο κεφάλι? Καταλαβαίνεις? Ρε μαλάκα, ξέρεις τι έκανες τώρα? Ξέρεις τι έκανες? Το ξέρεις ότι μπορώ να σε κλείσω μέσα? Πάτε τώρα όλοι, όχι δεν κλείνω, όπως είναι, θα πάτε να τον κάνετε όλη αναφορά δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος για την άσχημη συμπεριφορά απέναντί μου και τα συναισθήματά μου. Θα έρθω εκεί πέρα που μένεις, θα σε σκοτώσω, κατάλαβες? Θα φέρω με αστυνομία εκεί πέρα και δεν ξέρω τι θα γίνει.